Όταν η Αγία Εφημεία επισκέφτηκε το γέροντα Παΐσιο. Ήταν στην αυλή της καλύβης του ο γέροντας Παΐσιος όταν τον επισκέφτηκε κάποιο πνευματικό του τέκνο. Επαναλάμβανε συνεχώς από την καρδιά του «Δόξα σοι ο Θεός», πάλιν και πολλάκις. Σε μια στιγμή ο γέροντας του είπε «Αχρηστεύεται κανείς με την καλή έννοια?» «Ποιος γέροντα?» Ήσυχα καθόμουν στο κελί μου. Ήρθε και με παλάβωσε. Ωραία παίρνουνε πάνω. «Τι συμβαίνει γέροντα?» «Θα σου πω, αλλά μην το πεις σε κανέναν». Του διηγήθηκε τότε το εξής. Είχα γυρίσει από τον κόσμο, όπου είχα βγει για ένα εκκλησιαστικό θέμα, με το μακαρίτι Τρίτσι. Την Τρίτη, κατά η ώρα 10 το πρωί, ήμουν μέσα στο κελί μου και έκανα τις ώρες. Ακούω χτύπημα στην πόρτα και μια γυναικεία φωνή να λέει «Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών». Σκέφτηκα πώς βρέθηκε η γυναίκα μέσα στο όρος. Εν τούτης, ένιωσα μια θεία γλυκύτητα μέσα μου και ρώτησα «Ποιος είναι?» «Η Εφημεία», απαντά. Σκεφτόμουν «Ποια Εφημεία?» Μήπως καμία γυναίκα έκαμε καμιά τρέλα και ήρθε με ανδρικά στο ορός. Τώρα τι να κάνω? Ξαναχτυπά. Ρωτάω «Ποιος είναι?» «Η Εφημεία», απαντά και πάλι. Σκέφτομαι και δεν ανοίγω. Στην τρίτη φορά που χτύπησε, άνοιξε μόνη της η πόρτα, που είχε σύρτη από μέσα. Άκουσα βήματα στο διάδρομο. Πετάχτηκα από το κελί μου και βλέπω μια γυναίκα με μαντήλα. Τη συνόδευε κάποιος που έμοιαζε με τον Ευαγγελιστή Λουκά, ο οποίος εξαφανίστηκε. Παρόλο που ήμουν σίγουρος ότι δεν είναι του πειρασμού, γιατί λαμποκοπούσε, την ρώτησα ποια είναι. «Η Μάρτης Εφημεία», απαντά. «Αν είσαι η Μάρτης Εφημεία, έλε να προσκυνήσουμε την Αγία Τριάδα. Ό,τι κάνω εγώ, να κάνεις κι εσύ». Πήγα στην εκκλησία, κάνω μια μετάνοια λέγοντας εις το όνομα του Πατρός. Το επανέλαβε με μετάνοια και του Υιού. «Και του Υιού», είπε με ψηλή φωνή. «Πιο δυνατά να ακούω», είπα, και επανέλαβε δυνατότερα. Ενώ ήταν ακόμη στο διάδρομο, έκανε μετάνοιες, όχι προς την εκκλησία, αλλά προς το κελί μου. Στην αρχή παραξενεύτηκα, αλλά μετά θυμήθηκα ότι είχα μια μικρή χάρτινη εικονίτσα της Αγίας Τριάδος, κολλημένη σε ξύλο, πάνω από την πόρτα του κελιού μου. Αφού προσκυνήσαμε και για τρίτη φορά και του Αγίου Πνεύματος, μετά είπα «Τώρα να σε προσκυνήσω και εγώ». Την προσκύνησα και ασπάστηκα τα πόδια της και την άκρη της μύτης της. Στο πρόσωπο το θεώρησα ανέδεια να την ασπαστώ. Ύστερα κάθισε η Αγία στο σκαμνάκι και εγώ στο μπαουλάκι και μου έλυσε την απορία που είχα στο εκκλησιαστικό θέμα. Μετά μου διηγήθηκε την ζωή της. Ήξερα ότι υπάρχει μια Αγία Εφημεία, αλλά τον βίο της δεν τον ήξερα. Όταν μου διηγείτο τα μαρτύρια της, όχι απλώς τα άκουγα, αλλά σαν να τα έβλεπα, τα ζούσα. Έφρυξα. Πα, πώς άντεξες τέτοια μαρτύρια? Ρώτησα. Αν ήξερα τι δόξα έχουν οι Άγιοι, θα έκανα ό,τι μπορούσα να περάσω πιο μεγάλα μαρτύρια. Μετά από αυτό το γεγονός, για 3 μέρες δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Σκυρτούσα και συνεχώς δόξαζα το Θεό. Ούτε να φάω, ούτε τίποτα. Συνεχώς δοξολογία. Σε επιστολή του αναφέρει, σε όλη μου τη ζωή, δεν θα μπορέσω να εξοφλήσω τη μεγάλη μου υποχρέωση στην Αγία Εφημεία, η οποία, ενώ ήταν άγνωστη μου και χωρίς να είχε καμία υποχρέωση, μου έκανε αυτή τη μεγάλη τιμή. Διηγούμενος στο γεγονός, πρόσθεσε με ταπείνωση ότι παρουσιάστηκε η Αγία Εφημεία, όχι γιατί το αξίζω, αλλά επειδή με απασχολούσε εκείνο τον καιρό ένα θέμα που είχε σχέση με την κατάσταση της Εκκλησίας γενικά. Και για 2 άλλους λόγους. Εντύπωση έκανε στο γέροντα πως αυτή η μικροκαμωμένη και αδύνατη άντεξε τόσα μαρτύρια. Να πεις ήταν καμιά, εννοούσε σωματώδης και δυνατή. Μια σταλιά ήταν. Μέσα σε αυτή την παραδεισένια κατάσταση συνέθεσε προς τιμή της Αγίας ένα στιχηρό προσώμιο. Ποιείς εφημείων, άσμα συνεφημίσομεν, την εφημίαν, την καταδεχθήσαν από άνωθεν και επισκεφθήσασαν κάτοικων μοναχών ελεηνών εν την καψάλα. Εκ τρίτου τη θύραν πάλι του έκρουσε, τετάρτη νύχθη μόνη, εκ θαύματος, και εισελθούσα με ουράνιον δόξαν. Του Χριστού η Μάρτης, προσκυνούντες ομού τριάδα την Αγίαν, και ένα ξαποστηλάριο, κατά το τις μαθητές συνέλθομεν, που άρχιζε. Μεγαλομάρτης ένδοξε του Χριστού Εφημεία, σ' αγαπώ πολύ, πολύ μετά την Παναγία. Φυσικά αυτά δεν τα είχε για λειτουργική χρήση, ούτε τα έψαλε δημοσίως. Παρά τη συνήθειά του, βγήκε πάλι στη Σουρωτή και έκανε τις αδελφές μετόχους αυτής της ουράνιας χαράς. Με τη βοήθειά του και τις οδηγίες του, αγιογράφησαν την Αγία, όπως του εμφανίστηκε. Ο γέροντας φιλοτέχνησε το αρνητικό της εικόνας της Αγίας σε μήτρα τσάλινη, με την οποία έκανε πρεσαριστά εικονάκια και τα μοίραζε ευλογία στους προσκυνητές εις τιμήν της Αγίας Εφημείας. Κατά το σκάλισμα, δυσκολεύτηκε να κάνει τα δάχτυλα του αριστερού της χεριού. Είπε: «Παιδεύτηκα να κάνω το χέρι της», αλλά μετά έβαλα ένα καλό λογισμό. Ίσως επειδή και εγώ την πέδεψα την καημένη.